Άρη, πού είναι τα γόρι μου, μωρέ? Πού είναι, μωρέ, τα γόρι μου, μωρέ? Πού είναι, μωρέ, τα γόρι μου, μωρέ? Πού είναι, πού είναι? Πού είσαι? Πού είσαι, μωρέ? Άρη, έλα, Άρη. Τι, Άρη, τι, μωρέ, τα γόρι μου? Πού είναι, μωρέ, τα γόρι μου? Πού είναι, μωρέ, τα γόρι μου? Άρη, Άρη, Άρη. Πού είσαι, Άρη? Έλα εδώ. Άρη, έλα. Πού είσαι, έλα. Πού είσαι, αγόρι μου? Πού είναι, μωρέ, τα αγόρι μου? Πού είναι, μωρέ, τα αγόρι μου, μωρέ? Πού είναι, μωρέ? Πού είναι? Όχι το φραμπέ. Δεν θα πιεις φραμπεδάκι, δεν νομίζω. Τι θέλεις, Άρη? Τι θες, αγόρι μου? Τι θες, αγόρι μου? Άρη. Άντε, φτάνει τώρα. Πάρεις και η κολοκύθα. Η ζαγκλακούτα.